Ωρε μανούλα μου, απόψε θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Ωρε μανούλα μου. Μιλήσατε ήδη για το ότι υπάρχουν κάποιες διαφορές που... Ναι. Υπάρχουν πολλές διαφορές, θέλεις να ακούς άλλες. Βασικά θέλαμε να ρωτήσουμε πώς προσαρμόστηκε από το τουρκικό influence με το ελληνικό τώρα στη σημερινή κοινωνία. Ποιες είναι οι κύριες διαφορές? Εντάξει. Να πω λίγο για το παλιό, ότι παλιά ο Καραγιώζης στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, είχε διαφορά η Οθωμανική Αυτοκρατορία από την Τουρκία, γιατί η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν μια πολυπολιτισμική κοινωνία. Είχε χριστιανούς, Έλληνες, Αρμένους, Εβραίους, Τούρκους. Ο Καραγιός, έτσι έλεγε του, δεν ήταν ιστορία με αρχή, μέση και τέλος. Βασικά ήταν ο Καραγιός και ο Χατζαβάτ που έλεγαν ιστορίες κυρίως με ακατάλληλο περιεχομένο, με βομολογίες και το αστείο που γελούσαν οι άντρες μόνο άντρες παρακολουθούσαν, ήταν τα βρώμικα αστεία, τέλος πάντων, ακατάλληλο περιεχομένο. Ο ελληνικός ο Καραγιώζης, επειδή τούτος που τον έκαμε στην Ελλάδα ήταν κάποιος που ήταν ψάλτης στην εκκλησία, Δημήτριος Σαρδούνης, το παρατσούκλιο ήταν μήμαρος, γιατί μιμήτουν πολλά καλά τις φωνές, έβγαλε τις βομολογίες, μεγάλωσε παραπάνω τη σκηνή, έκαμε τις φιγούρες να γυρίζουν και από τη μια και από την άλλη, ενώ ο τουρκικός ήταν μόνο από τη μια, έβαλε σούστα, γυρίζει από τη μια, γυρίζει από την άλλη. Ο τουρκικός έμπαινε έτσι, το πιάνε πισινή. Ναι. Εντάξει, τώρα εξελιχτήκαν οι Τούρκοι. Λοιπόν, έκαμε ιστορίες με αρχή, μέση και τέλος. Οι πιο δημοφιλείς ιστορίες της εποχής εκείνης ήταν τα ηρωικά έργα που εξιστορούσαν την Ελληνική Επανάσταση. Στη σημερινή εποχή, επειδή πέρασε από πολλές δυσκολίες ο Καραγιώζης λόγω της τηλεόρασης, του κινηματογράφου, ο κόσμος εστράφηκε σε άλλα μέσα. Ο Καραγιώζης κυρίως είναι θέμα για παιδιά. Ενώ παλιά ήταν θέμα για όλους και κυρίως για μεγάλους. Ήταν μια σάτυρα. Όπως βλέπουμε σήμερα στην τηλεόραση κάποιες σάτυρες, οι παράτες εντυναχτές που βλέπαμε παλιά, ξέρω ο Λούις, σατήριζαν την εποχή. Ναι, ο ελληνικός είναι φτωχός, γιατί έτσι ήταν οι Έλληνες μετά την απελευθέρωση του 1821, μετά την απελευθέρωση της Ελλάδας, γιατί εξέφραζαν τους Έλληνες όπως ήταν. Και διατηρήθηκε όμως ο Πασάς, ο Βελινκέκας, στη σκηνή του Καραγιώζη, εμείς τη λέμε Μπερτέν. Έχει από τη μια την παράγκα του Καραγιώζη, που είναι ο λαός, συμβολίζει τον λαό, τους φτωχούς, και από την άλλη είναι το παλάτι του Βεζίρι, που είναι η εξουσία. Σήμερα μπορούμε να πούμε ιστορίες σύγχρονες, που ο Καραγιώζης συμβολίζει τον λαό και ο Πασάς συμβολίζει, την κυβέρνηση, την εξουσία, τους πλούσιους, τους που λαμβάνουν τις αποφάσεις. Οκ. Ενδιαφέρον το... Ναι, μεγάλη ιστορία ο Καραγιώζης. Ο Καραγιώζης, επειδή είναι ο Ιόνιος Έλληνας που πάντα καταφέρει να ξεκελιστρά από τις δυσκολίες κτλ. Ό,τι και να γίνει, καταφέρνει να ξεπεράσει τις δυσκολίες και να ξεγελάσει τον Πασά. Ο Καραγιώζης είναι Έλληνας ή είναι Τούρκος? Να σου το πω από την δική μας πλευρά, εντάξει, οι Τούρκοι λένε ότι είναι Τούρκος, εμείς λέμε είναι Έλληνας. Αλλά ονομάζουν τον Καραγιώζη και οι Τούρκοι? Καραγιός, ναι, Καραγιός, μαυρομάτι. Εντάξει, ο Καραγιώζης είναι τουρκική προέλευση. Η ιστορία που την είπα στα αγγλικά, δεν την είπα τόσο καλά γιατί δεν κρατάει αγγλικά. Όχι, κατάλαβα απλώς. Η Προύσα, που είναι στη Μικρά Ασία, στα παράλια της Μικράς Ασίας κοντά στη Σμύρνη, ήταν ελληνική πόλη. Οπότε ακόμα και να ισχύει τούτη η ιστορία, η παράξενη, παράλληλα, επειδή δεν έχτισε το παράδειγμα να τον εκτελέσει, ακόμα και έτσι να είναι, η Προύσα ήταν ελληνική πόλη. Ναι. Οπότε, εντάξει, εμείς λέμε ότι είναι Έλληνες. Okay.
Τούρκοι λέω δεν Τούρκος. Πότε ξεκινήσετε να ασχολείστε με το θέατρο σκιών, ποιος σας δίδαξε? Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα από 5 χρονών να ασχολούμαι με το θέατρο σκιών, ήταν ο ήρωας μου. Όπως τα παιδιά έχουν σήμερα τους δικούς τους ήρωες, ή ξέρω εγώ, τα πιο παλιά παιδιά είχαν το Spider-Man, το Superman κτλ. Ήταν ο ήρωας μου εμένα. Παρακολουθούσα από την τηλεόραση την Ασπρόμαυρη τότε κάποιες παραστάσεις διαφόρων Ελλήνων καραγιοζολιχτών που προέρχονταν από την ΕΡΤ, αλλά δείχνεται στο ΡΙΚ, ήταν το μοναδικό κανάλι που υπήρχε. Έπαιζαν διάφοροι καραγιοζολιχτές όπως ο Σπαθάρης, ο Σπυρόπουλος, διάφοροι καραγιοζολιχτές από την Ελλάδα. Και ό,τι έβλεπα μου άρεσε. Μετά άρχισα να παίζω ενώπιον των φίλων μου κτλ. Αλλά να ασχοληθώ σε έτσι επαγγελματικό επίπεδο, ξεκίνησα το 2004. Η αιτία ήταν το ότι είμαι δάσκαλος στο επάγγελμα και υπήρχαν κάποια κείμενα στα βιβλία των ελληνικών, υπάρχουν ακόμα, των μαθητών που είχαν μέσα Καραγιόζη, και έκανα κάτι φιγουρίτσες τόσες, μικρές. Έπαιζα στα παιδιά, στους μαθητές μου, άρεσε τους. Η πρώτη μου μεγάλη παράσταση ήταν ενώπιον παιδιών δασκάλων σε μια χριστουγεννιάτικη εκδήλωση του 2004. Και από τότε, μετά από προτροπή των φίλων μου, συναδέλφων μου, να το συνεχίσω, άρχισα να παίζω σε όλη την Κύπρο και στο εξωτερικό. Ναι. Εντάξει, το ποιος ο δάσκαλος μου, ποιος είναι ο δάσκαλος μου. Δάσκαλοι μου θεωρώ ότι είναι αρκετοί, κυρίως από Ελλάδα. Εντάξει, σήμερα υπάρχει το διαδίκτυο, το YouTube. Μελέτησα από βιβλία, είδα πώς κάνουν τις φιγούρες. Θεωρώ τον Ευγένιο Σπαθάρη, παρόλο που δεν τον έχω γνωρίσει, αλλά πήρα πολλά από αυτό. Από τον Θανάση Σπυρόπουλο, τον σταματήσω όμως. Δηλαδή είσαι αυτοδίδακτος? Είμαι αυτοδίδακτος, ναι. Ναι, μόνος σου έψαχνες, μόνος σου... Ναι, μόνος μου έψαχνα, αλλά ναι, επηρεάστηκα από κάποιους καραγιοζολιχτές από την Ελλάδα, ναι. Φτιάχνετε τις δικές σας φιγούρες. Κυρίως τι υλικά χρησιμοποιείτε, το πρώτο σκέλος της ερώτησης. Και το δεύτερο, φτιάχνετε δικές σας φιγούρες, ενώ δικούς σας χαρακτήρες? Έχω και δικούς μου χαρακτήρες. Εντάξει, ο κάθε καραγιοζολιχτής πιάνει τους κύριους χαρακτήρες, αλλά βάζει τους δικούς του. Εγώ που είμαι στην Κύπρο, βάζω κυπριακούς χαρακτήρες, ας πούμε. Όμως υπάρχουν και οι κύριοι χαρακτήρες που υπάρχουν στο ελληνικό θέατρο σκιών. Φτιάχνω τις δικές μου φιγούρες. Δεν είμαι καλός στη ζωγραφική. Αρκετές φιγούρες μου είναι αντιγράφω απλά με τη λαδόκολλα. Αλλά κάποιες ζωγραφίζω και εγώ. Όταν είναι σε ελεύθερο να κάνω ένα ξωτικό, για παράδειγμα, κάνω το εγώ. Τι υλικά χρησιμοποιώ? Χρησιμοποιώ έναν υλικό που λέγεται ριζόχαρτο, tracing paper, το οποίο αφήνει το φως να περάσει έτσι ώστε να φαίνονται πάνω στη σκηνή, στο πανί, έχρωμες οι φιγούρες. Σχεδιάζω, χρωματίζω και μετά πλαστικοποιώ. Τούτο δηλαδή είναι το χαρτί και... Ναι, μέσα είναι το tracing paper, χρωματισμένο, αλλά απ' έξω είναι πλαστικοποιημένο 2-3 φορές για να είναι... Σχεδιάζω πάνω σε tracing paper, το οποίο είναι διάφανο, αλλά μπορείς να ζωγραφίσεις και να χρωματίσεις. Μετά κόβω το, πλαστικοποιώ το, ξανακόβω το, ξαναπλαστικοποιώ το για να γερώ, ενώνω το και βάζω τους μοχλούς, τους οποίους δική μου τεχνική η μοχλή. Άλλοι καραγιοζολιχτές έχουν άλλα υλικά, άλλη τεχνοτροπία. Υπάρχουν φιγούρες, παλιές φιγούρες από δέρμα καμήλας, κυρίως, και έναν άλλο χοντρό υλικό, το οποίο δεν χρειάζεται ούτε πλαστικοποιήσει ούτε οτιδήποτε. Οι περισσότεροι Έλληνες καραγιοζολιχτές είναι με αυτόν το υλικό, ξέρω πώς λέγεται. Έχω και εγώ από αυτόν το υλικό, αλλά εγώ προτιμώ το τούτο, το οποίο είναι πιο ελαφρύ.
πιο εύκολο να τα χειριστώ. Είναι αρκετά στερεό. Η επόμενη ερώτηση είναι τούτο που ρωτήσατε και πριν που εμάχονταν. Υπάρχουν ιστορίες που είναι επηρεασμένες που διάφορα ιστορικά γεγονότα, ναι. Και από την αρχαιότητα, και από την Ελληνική Επανάσταση, και από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ακολουθάτε εσείς τούντες πατέντες ή τούντες ιστορίες μάλλον ή γράφετε και δικές σας? Εγώ ακολουθώ και αυτές τις ιστορίες και γράφω και δικές μου. Μια ιστορία η οποία ήταν η αιτία για να γίνω Καραγιοζοπαίχτης, μου άρεσε τόσο πολύ, είναι η παράσταση Ο Μέγας Αλέξανδρος και το καταραμένο φίδι. Το οποίο είναι παρμένο από την ιστορία Μέγας Αλέξανδρος, όμως παντρεύει την ιστορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που συμβολίζει, ας το πούμε, τους ήρωες μας που παίρνουμε δύναμη από αυτούς για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες που υπάρχουν στη ζωή μας. Πάντα είχαμε κρίσεις εμείς στην Κύπρο ή στην Ελλάδα, οικονομικές ή οτιδήποτε άλλο, και πάντα καταφέρνουμε να τις ξεπερνούμε. Ο Μέγας Αλέξανδρος σκοτώνει το καταραμένο φίδι που συμβολίζει τις δυσκολίες μας, τα κακά μας. Και μοιάζει πολύ η ιστορία τούτη με τον Άγιο Γεώργιο, άρα παντρεύει την ιστορία με τον χριστιανισμό μετά την ύστερα, που σκότωσε τον δράκο που έκοβε το νερό από την πόλη και έπρεπε κάποιος να το σκοτώσει για να σταματήσει να τρώει τα κορίτσια που κάθε χρόνο ζητούσε ένα κορίτσι να φάει για να αφήνει το νερό της πηγής να τρέξει να πιούν οι άνθρωποι. Δικές μου ιστορίες έχουν οικολογικές, όπως για παράδειγμα ο Καραγιώζης και το μαγειμένο δέντρο, που το μαγειμένο δέντρο τιμωρεί τους ανθρώπους που πετάνε σκουπίδια και για να τους μπερδεύει τα μέλη του σώματος τους, πάλι το κεφάλι κάτω, τα πόδια πάνω. Και μόνο όταν μετανιώσουν και πιάσουν τα σκουπίδια που έχουν πετάξει, τα βάλουν στην ανακύκλωση και υποσχεθούν ότι δεν θα ξαναπετάξουν, ας πούμε, ξαναγίνονται κανονικοί. Είναι οικολογικό αυτό, δική μου ιστορία. Άλλη ιστορία, μιας και είναι δάσκαλος, έκανα τον Καραγιώζη δάσκαλο. Παλιά έπαιξα ο Θησαυρός της Κύπρου, μια άλλη ιστορία που είναι επηρεασμένη από το Μέγας Αλέξανδρος και το καταραμένο φίδι, αλλά το έχω κάνει με την Κύπρο, ο Θησαυρός της Κύπρου τελικά. Ο Θησαυρός της Κύπρου δεν είναι ούτε τα φυσικά αέρια, ούτε το πετρέλαιο, ούτε ο χαλκός ή το χρυσάφι που μπορεί να έχει. Είναι η ίδια ιστορία μας, οι ίδιοι άνθρωποι. Ωραία. Ενδιαφέρον. Ναι, έχει καιρό να το πω, πρέπει να το ξαναφρεσκάρω. Είχε επιτυχία πάντως στην Κύπρο. Σαν για παράδειγμα σε τούντες ιστορίες προσθέτετε άλλους ήρωες εκτός από τους παραδοσιακούς? Έχω τους παραδοσιακούς ήρωες, ναι, αλλά προσθέτω και άλλους ήρωες για τις ανάγκες της παράστασης αλλά και του κοινού. Okay. Ας πούμε, έπαιξα Καραγιόζη στην τηλεόραση και έκανα ιστορίες, έφτιαξα φιγούρες με το πρόσωπο των παρουσιαστών. Στην τηλεόραση, ενώ και ο τίτλος Καραγιόζη στην τηλεόραση. Όχι, εντάξει, έκανα και Καραγιόζη στην τηλεόραση, καθαρά Καραγιόζη, που ήταν πρόγραμμα παιδικό, με το ΡΙΚ. Αλλά συμμετείχε και ο Καραγιόζης σε πρόγραμμα πρωινών, ας πούμε, που δεν ήταν μόνο Καραγιόζης. Ήταν διάφορα, ας πούμε, χριστουγεννιάτικο πρόγραμμα, συνήθως που έχω χρόνο, που δεν πάω σχολείο. Και είπα μου, η παραγωγή μπορεί να κάνεις φιγούρα με το πρόσωπο του παρουσιαστή και της παρουσιάστριας. Ναι, έγραψα διαλόγους και παίξα. Επίσης έκανα πολιτικούς. Έκανα τον Αστασιάδη, την Μέρκελ, τον Χριστόφια, σε μια σατυρική εκπομπή. Ένας άλλος ήρωας, παρόλο που δεν έπρεπε να συνεχίσουμε τούτο, είναι τόσο κύριος ήρωας, είναι σε όλες τις παραστάσεις, είναι ο Μέγας Αλέξανδρος και το καταραμένο φίδι. Ο Μέγας Αλέξανδρος είναι η ιστορία μας, η ιστορία του ελληνισμού, που συμβολίζει, ας πούμε, τη δύναμη που παίρνουμε δύναμη από τους ήρωες μας για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες. Το καταραμένο φίδι, το οποίο τελικά σκοτώνει ο Μέγας Αλέξανδρος, είναι οι δυσκολίες μας, τα προβλήματά μας. Κάθε φορά διαφορετικά. Άλλος κύριος ήρωας, εκτός από τον Καραγιόζη, που είναι πάντα μαζί του, είναι ο Χαζαβάτης, το οποίο δεν είναι μαζί του.
Ο Χατζαβάτης είναι φίλος του Καραγιόζη, σε αντίθεση με τον Καραγιόζη που είναι ευθύς άνθρωπος, εφόβαται να μιλήσει, εφόβαται κανένα. Ο Χατζαβάτης είναι κόλακας, στα κυπριακά θα τον λέγαμε γλύφτη, ο οποίος τα πάει καλά με την εξουσία, καλοπιάνει τους και πολλές, κυρίως είναι κράχτης, πώς το λέμε, που φωνάζει ντελάλης. Αναλαμβάνει μια δουλειά από τον Πασάν ή από τον Ταχύρ που είναι ο βοηθός του Πασά, ο αξιωματικός του. Πάει ο Χατζαβάτης, φωνάζει την, στο τέλος αναλαμβάνει ο Καραγιόζης τη δουλειά μαζί με τον Χατζαβάτη, κάνουν τα σαλάτα και πρέπει να ξεμπλέξουν από το Βελιγγέγα, ας πούμε, να μην φάνε ξύλο από τον αξιωματικό του στρατιώτη του Πασά. Έτσι οι ιστορίες έτσι ξεκινούν και τελειώνουν με τη λύση, να το πούμε, που πάντα γλιτώνουν. Τρώνε το ξύλο τους, αλλά γλιτώνουν ο Χατζαβάτης. Λοιπόν, άλλος ήρωας είναι ένας κοντός με τόσα πόδια και τόσο κεφάλι και μια μύτη μεγάλη. Λέγεται ομορφωνιός. Θεωρεί τον εαυτόν του ότι είναι πανέμορφος και κοροϊδεύει τους άλλους ότι δεν είναι όμορφοι, αλλά στην ουσία είναι σχήμα οξύμορο, δεν είναι όμορφος. Και είναι και μαμόθρευτος. Του λέει ο Καραγιόζης, πάντα ο Καραγιόζης φοβάται, νομίζει ότι είναι ελέφαντας άμα το δει, με την μύτη τη μεγάλη. Του λέει, μα είναι εγκαίος η μύτη σου που να γεννήσει, φύλαξε μας κανένα μυτάκι να προσέχουμε, μην με κοροϊδεύεις, θα το πω στη μαμά μου, μαμόθρευτος, ναι. Άλλος ήρωας είναι ο Σταύρακας, που είναι, το παίζει μάγκας, αλλά δεν είναι μάγκας, φοβάται ακόμα και τη σκιά του. Και είναι χαρακτηριστικός ήρωας, κάθε ήρωας εκφράζει μια ομάδα. Ο Σταύρακας εκφράζει, ας το πούμε, τους μάγκες που κυκλοφορούσαν στην Αθήνα με το Πεγκλέρι. Ναι, άλλος, αυτός που εκπροσωπεί τη Ζάκυνθο και μπήκε όταν ελευθερώθηκε, δεν ελευθερώθηκε η Ζάκυνθος, απλά προσαρτήθηκε στην Ελλάδα από την Ιταλία, του στη Νέα Ιταλία, είναι ο Σιόρ Διονύσιος, ο Νιόνιος, που μιλά Ζάκυνθινά, εκπροσωπεί τους. Ο άνθρωπος που εκπροσωπεί τους Έλληνες, τους Φουστανελάες, από το, ξέρω εγώ, Καρπενήσι, Στεριάν Ελλάδα, εκεί, είναι ο Παρπαγιώργος, που είναι θείος του Καραγιόζη, πολύ δυνατός. Είναι ο μοναδικός ήρωας ο οποίος καταφέρει να νικήσει ακόμα και τον Βελιγγέγα και είναι πολύ τσιγκούνης, αλλά θαυμάζει τον Καραγιόζη, όμως θυμώνει τον Καραγιόζη γιατί ο Καραγιόζης, επειδή είναι πιναλαίος, πάει μέσα στη στάνη του, στη μάτα του και πιάνει το γάλα, πιάνει το τυρί, ο Παρπαγιώργος θυμώνει και δεν. Εντάξει, έχει και γυναίκα ο Καραγιόζης στην Αγλαία, η οποία η Αγλαία είναι πάντα παραπονιέται για τον Καραγιόζη που δεν δουλεύει, δεν φέρνει λεφτά και κάνει πολύ υπομονή με τον Καραγιόζη που δεν είναι. Από τους ήρωες ποιος είναι ο αγαπημένος σου και γιατί? Ο αγαπημένος μου, εκτός από τον Καραγιόζη, είναι ο Μορφωνιός, γιατί είναι και ο αγαπημένος των παιδιών. Και επειδή με τον Μορφωνιό, όταν βγει ο Μορφωνιός, πριν καν μιλήσει ο Μορφωνιός, τα παιδιά αρχίζουν να γελούν, μου δίνει τροφή για να εμπνευστώ πάνω στη σκηνή, να κάνω αστεία της στιγμής. Και να μιλήσει με το κοινό ο Μορφωνιός, να παίξει μαζί τους, το ότι είμαι όμορφος, ρωτά τα παιδιά. Η απάντηση στο 100% είναι όχι. Και λέει ο Μορφωνιός, ευχαριστώ από θαυμάστερες που έχω. Θέλει να ακούει αυτό που πιστεύει. Άλλος ήρωας αγαπημένος είναι ο Παρπαγιώργος, που είναι αυτός που φέρνει τη δικαιοσύνη στους Έλληνες, ας το πούμε, που είναι η δύναμη. Διδάξετε εσείς τον Καραγιόζη σε κάποιον άλλον, ας πούμε, που στο μέλλον να μπορεί να συνεχίσει? Ναι. Δίδαξα τον Καραγιόζη στο γιο μου, ο οποίος είναι 19 χρόνων και είναι φοιτητής τώρα, που μπορεί να συνεχίσει. Βασικά μπορεί να κρατεί πάρα πολύ καλά τις φιγούρες.
και να κάνει φωνές. Έχει πολύ καλή μνήμη που θυμάται. Εγώ άρκεψα και χάνω τη μνήμη μου. Βασίζομαι στον αυτοσχεδιασμό στο γιο μου και στην κόρη μου, πιο μικρή, η οποία έχει την ικανότητα, έχει πολύ καλή φωνή και γεμίζει έχει μια γεμάτη φωνή. Ναι, εντάξει, δεν έχω διδάξει και σε αρκετά παιδιά άλλα, αλλά σε πολύ μεγάλο βαθμό που έρχονται μαζί μου και στις παραστάσεις, παίζουν μαζί μου, έχουν πάει στο εξωτερικό μαζί. Πιστεύω ότι αν έχουν τη διάθεση μπορούν να συνεχίσουν. Ο γιος τους και κορίζοντας. Ο γιος τους και κορίζοντας. Αλλά και άλλα παιδιά που ενδιαφέρουν, που κατά διαστήματα έρχονται και παρακολουθούν και τους αρέσει. Γενικά είναι οι άνθρωποι ενδιαφέρει τους το θέμα του Καραγκιόζη ή... Ναι, έχει αρκετούς ανθρώπους, παιδιά που παρακολουθούν τις παραστάσεις, τους αρέσει και τους βλέπω κάθε φορά όποτε έχω παράσταση στην πόλη τους να έρχονται να παρακολουθούν και να ενδιαφέρονται και να θέλουν να γίνουν καραγκιόζοι ή τους αγοράζουν οι γονείς τους φιγούρες και παίζουν. Νέοι άνθρωποι, εννοείς ας πούμε, όχι παιδιά, νέοι άνθρωποι. Ναι, 15, teenage, έφυγοι ενήλικοι. Ναι, υπάρχουν λίγοι. Συνήθως τα παιδιά συνήθως ενθουσιάζονται από την παιδική ηλικία μέχρι να μπουν στην εφηβεία και όταν μπουν στην εφηβεία τότε τα ενδιαφέροντα τους αλλάζουν, βλέπουν άλλα πράγματα και εντάξει, τους αρέσει να βλέπουν αλλά όχι με τόσο πάθος όπως όταν ήταν παιδιά.